Audio scripts βιβλίου. Το άρωμα της νύχτας. Του Άντρια Καμαλέρη. Κεφάλαιο 1. Η ενιγματική εξαφάνιση. Η ιστορία ξεκινά με μια ξαφνική και έντονη αλλαγή του καιρού που ξυπνά τον αστυνόμο Μονταλμπάνο μέσα στη νύχτα. Τα παντζούρια του σπιτιού του χτυπούν με δύναμη πάνω στον τοίχο εξαιτίας ενός βόρειου ανέμου που ξέσπασε απρόσμενα. Ο Μονταλμπάνο, μισοκοιμισμένος, νομίζει ότι βρίσκεται στη μέση μιας ένοπλης σύγκρουσης στον ύπνο του και ξυπνά ξαφνικά, τυλιγμένος στον υδρότα, και κρυώνει από το τσουχτερό κρύο. Σηκώνεται μουρμουρίζοντας βλαστημίες και τρέχει να κλείσει το παράθυρο για να σταματήσει τον άνεμο. Η ατμόσφαιρα θυμίζει αλλαγή εποχής. Το καλοκαίρι φαίνεται να έχει ήδη τελειώσει, δίνοντας τη θέση του σε ένα σκληρό και ψυχρό φθινόπωρο, το οποίο μοιάζει περισσότερο με χειμώνα. Αφού κλείνει το παράθυρο, επιστρέφει στο κρεβάτι του, βυθισμένος σε σκέψεις για τις εποχές που περνούν γρήγορα και αφήνουν πίσω τους τη γρήγορη ροή της ζωής. Οι αναμνήσεις του είναι γεμάτες νοσταλγία για τις παλιότερες εποχές, όταν υπήρχε περισσότερος χρόνος για ηρεμία και σκέψη. Το πρωί, όταν ετοιμάζεται να πάει στο γραφείο του, αναγκάζεται να βάλει ένα χοντρό πουλόβερ για να αντιμετωπίσει το κρύο, καθώς το χειμωνιάτικο κοστούμι του έχει απορροφήσει τη βαριά μυρωδιά της ναφθαλίνης από την ντουλάπα. Καθώς προσπαθεί να ντυθεί, το πουλόβερ του πετάγεται από τον άνεμο και καταλήγει στην παραλία, κάτι που τον αναγκάζει να το κυνηγήσει. Τελικά καταφέρνει να το πιάσει πριν το παρασύρει η θάλασσα, αλλά το πουλόβερ έχει καταστραφεί. Εκείνη τη στιγμή χτυπά το τηλέφωνο. Είναι η αραβωνιαστικιά του, η Λίβια, η οποία τον ενημερώνει ότι απολαμβάνει τον ήλιο και θα περάσει τη μέρα της με μια φίλη της. Ο Μονταλμπάνο κλείνει το τηλέφωνο γεμάτος πικρία, συνειδητοποιώντας ότι η μέρα του δεν ξεκίνησε καλά. Πριν προλάβει να συνέλθει, λαμβάνει ένα επίγον τηλεφώνημα από τον συνάδελφό του, τον Καταρέλα. Κάποιος κρατά όμηρο τη Μαριαστέλα Κοζεντίνο, τη γραμματέα του λογιστή Γκαργκάνο, και απειλεί να την σκοτώσει αν δεν του επιστραφούν τα χρήματα που του έκλεψε ο εργοδότης της, ο οποίος έχει εξαφανιστεί εδώ και μέρες. Ο Μονταλμπάνο αφήνει το σπίτι του βιαστικά και κατευθύνεται προς το γραφείο του λογιστή. Κεφάλαιο 2. Η πίστη της Μαριαστέλα. Η Μαριαστέλα Κοζεντίνο, η γραμματέας του εξαφανισμένου λογιστή Εμμανουέλε Γκαργκάνο, είναι μια γυναίκα με βαθιά πίστη στον εργοδότη της, παρά το γεγονός ότι όλοι γύρω της πιστεύουν πως την έχει εγκαταλείψει. Στο γραφείο του λογιστή, η Μαριαστέλα κάθεται κάθε μέρα στη συνηθισμένη της θέση, περιμένοντας την επιστροφή του, ενώ οι πελάτες την κοροϊδεύουν και τη θεωρούν αφελή. Η πίστη της στον Γκαργκάνο είναι τόσο ισχυρή, που πιστεύει ακράδαντα πως δεν έχει διαφύγει με τα χρήματα των πελατών του, αλλά κάτι του έτυχε και αργότερα θα επιστρέψει για να αποκαταστήσει τα πράγματα. Ο λογιστής Εμμανουέλε Γκαργκάνο είχε εμφανιστεί στη Δινγκάτα, περίπου πριν από 2 χρόνια, όπου άνοιξε ένα χρηματιστηριακό γραφείο. Με τη φήμη του, μάγου, των επενδύσεων από το Μιλάνο, κέρδισε γρήγορα την εμπιστοσύνη πολλών ηλικιωμένων συνταξιούχων, οι οποίοι του εμπιστεύτηκαν τις οικονομίες τους. Οι επενδύσεις αυτές φαίνονταν να αποδίδουν τεράστια κέρδη, γεγονός που τροφοδοτούσε ακόμη περισσότερη εμπιστοσύνη και ενθουσιασμό. Η Μαριαστέλα, όμως, δεν ήταν απλά μια υπάλληλος. Από την πρώτη στιγμή που τον συνάντησε, τον ερωτεύτηκε παράφορα. Είχε ζήσει μια μοναχική ζωή, βοηθώντας τους ηλικιωμένους γονείς της, και ο λογιστής έγινε το κέντρο του κόσμου της. Όταν εξαφανίστηκε, η Μαριαστέλα δεν μπορούσε να δεχτεί ότι ο άνδρας που αγαπούσε θα την πρόδιδε με τέτοιο τρόπο. Για εκείνη, ο Εμμανουέλε ήταν ένας άνθρωπος με ηθικές αξίες, και η εξαφάνισή του ήταν αποτέλεσμα κάποιου ατυχούς γεγονότος, όπως η αμνησία ή ένα σοβαρό ατύχημα. Κεφάλαιο 3. Το επεισόδιο με τον Γκάρτσουλο. Ο Μονταλμπάνο φτάνει στο γραφείο του λογιστή και βρίσκεται μπροστά σε μια σκηνή μεγάλης έντασης. Ο Σαλβατόρε Γκάρτσουλο, ένας ηλικιωμένος τοπογράφος, κρατά όμηρο τη Μαριαστέλα με ένα παλιό περίστροφο και απειλεί να την σκοτώσει αν δεν του επιστραφούν τα χρήματά του. Ο Γκάρτσουλο, όπως και πολλοί άλλοι στην πόλη, είχε επενδύσει τις οικονομίες μιας ζωής στον Γκαργκάνο, πιστεύοντας ότι θα του αποφέρουν υψηλά κέρδη. Τώρα, όμως, νιώθει προδομένος και θέλει να πάρει εκδίκηση. Ο Μονταλμπάνο αποφασίζει να παρέμβει με διπλωματία. Χωρίς να βιαστεί, προσεγγίζει τον Γκάρτσουλο με έναν τρόπο που δεν τον απειλεί. Αντί να τον αντιμετωπίσει ως εγκληματία, του μιλά με φιλικό τόνο και προσπαθεί να τον ηρεμήσει. Με ένα έξυπνο ψέμα, του λέει ότι ο Γκαργκάνο έχει ήδη συλληφθεί και ότι τα χρήματα των πελατών θα επιστραφούν. Ο Γκάρτσουλο, εξαντλημένος και μπερδεμένος, πείθεται από τον αστυνόμο και παραδίδει το όπλο του. Από το σημείο που ο Μονταλμπάνο καταφέρνει να πάρει το όπλο από τα χέρια του Γκάρτσουλο, η ατμόσφαιρα γεμίζει με μια αίσθηση ανακούφισης, τόσο για τον αστυνόμο όσο και για τους συνεργάτες του που παρακολουθούσαν την κατάσταση.
Ο Γκάρτσουλο, εξαντλημένος από τη σωματική και ψυχολογική ένταση, φαίνεται μπερδεμένος και ανήμπορος, καθώς το ψέμα του Μονταλμπάνο, ότι ο Γκαργκάνο έχει ήδη συλληφθεί, τον έχει πείσει ότι δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσει την αντίστασή του. Ο Μονταλμπάνο προσεγγίζει τον ηλικιωμένο με ήπιο και φιλικό τρόπο, καταφέρνοντας να αφαιρέσει το παλιό περίστροφο από τα χέρια του χωρίς να υπάρξει αντίδραση. Ο Γκάρτσουλο, εμφανώς αποδυναμωμένος, παραδίδεται στεναρά. Το ρωτάει αν είναι εντάξει και αν χρειάζεται βοήθεια, και ο ηλικιωμένος, με φωνή που μόλις ακούγεται, λέει ότι δεν αισθάνεται καλά. Η ένταση της κατάστασης, ο φόβος και η σύγχυση που τον είχαν κυριεύσει αρχίζουν να κάνουν το σώμα του να παραλύει από την εξάντληση. Ο Μονταλμπάνο αντιλαμβάνεται την κρισιμότητα της στιγμής και φωνάζει αμέσως τους άντρες του, τον Φάτσιο και τον Γκαλούτσο, να τον βοηθήσουν. Οι δύο άντρες σηκώνουν προσεκτικά τον Γκάρτσουλο και τον συνοδεύουν προς το αστυνομικό όχημα για να τον μεταφέρουν στο νοσοκομείο. Κατά τη διάρκεια της μεταφοράς, ο Γκάρτσουλο δείχνει να εξασθενεί ακόμα περισσότερο. Καθώς το όχημα πλησιάζει στο νοσοκομείο, ο ηλικιωμένος άνδρας χάνει τις αισθήσεις του. Όταν φτάνουν εκεί, οι νοσοκόμοι τον παίρνουν αμέσως και τον βάζουν σε φορείο για να τον μεταφέρουν στο εσωτερικό του κτηρίου. Ωστόσο, τα πράγματα επιδεινώνονται γρήγορα. Οι γιατροί κάνουν ό,τι μπορούν, αλλά ο Γκάρτσουλο δεν αντέχει την πίεση που είχε βιώσει. Λίγα λεπτά αφότου εισάγεται στο νοσοκομείο, υποκύπτει σε ένα ισχυρό έμφραγμα. Ο θάνατός του επιβεβαιώνεται λίγο αργότερα, αφήνοντας τον Μονταλμπάνο και την ομάδα του με ένα αίσθημα απογοήτευσης και πικρίας, καθώς ο ηλικιωμένος άνδρας είχε φτάσει στο σημείο να απειλήσει τη ζωή κάποιου άλλου λόγω της απελπισίας που ένιωθε από την απάτη του Γκαργκάνο. Η είδηση του θανάτου του Γκάρτσουλο δημιουργεί αναταραχή στην τοπική κοινωνία, ιδιαίτερα μεταξύ των υπόλοιπων εξαπατημένων πελατών του Γκαργκάνο, οι οποίοι νιώθουν ότι η απελπισία και η απόγνωση τους οδηγούν στα άκρα. Ο Μονταλμπάνο, από την πλευρά του, αν και κατάφερε να αποτρέψει μια τραγωδία στο γραφείο του Γκαργκάνο, δεν μπορεί να αποτρέψει την απώλεια του Γκάρτσουλο, κάτι που του αφήνει μια πικρή γεύση, καθώς συνειδητοποιεί το πόσο βαθιά μπορεί να επηρεάσει μια τέτοια απάτη τη ζωή των ανθρώπων. Κεφάλαιο 4. Η εξαφάνιση του Γκαργκάνο. Μετά την εκτόνωση της κατάστασης με τον Γκάρτσουλο, ο Μονταλμπάνο στρέφει την προσοχή του στην έρευνα για τον λογιστή Εμμανουέλε Γκαργκάνο. Η υπόθεση είναι περίπλοκη και γεμάτη κενά. Ο Γκαργκάνο είχε καταφέρει να κερδίσει την εμπιστοσύνη πολλών ανθρώπων στη Βινγκάτα, υπόσχοντάς τους τεράστια κέρδη από επενδύσεις. Τα κέρδη αυτά ήταν φαντασμαγορικά, με ποσοστά έως και 23%, και οι επενδυτές, κυρίως ηλικιωμένοι, ήταν ενθουσιασμένοι. Ωστόσο, ο Γκαργκάνο εξαφανίστηκε ξαφνικά, αφήνοντας πίσω του εκατοντάδες θύματα που είχαν εμπιστευτεί τις οικονομίες τους. Οι θεωρίες για την εξαφάνισή του είναι πολλές. Κάποιοι πιστεύουν ότι έχει διαφύγει στο εξωτερικό με τα χρήματα, ενώ άλλοι θεωρούν ότι τον έχει δολοφονήσει η μαφία, επειδή ενδεχομένως τους είχε εξαπατήσει και εκείνους. Ο Μονταλμπάνο, ωστόσο, παραμένει σκεπτικός. Η υπόθεση φαίνεται πολύ περίπλοκη για να είναι τόσο απλή. Ο αστυνόμος αρχίζει να ερευνά τις τελευταίες κινήσεις του λογιστή και να αναζητά πιθανά ίχνη του. Κάποιοι από τους συναδέλφους του πιστεύουν ότι ο Γκαργκάνο έχει καταφέρει να διαφύγει με τα χρήματα σε κάποιο εξωτικό μέρος, αλλά ο Μονταλμπάνο είναι επιφυλακτικός. Υπάρχουν πολλές ασυνήθιστες λεπτομέρειες στην υπόθεση, και ο αστυνόμος αρχίζει να υποψιάζεται ότι η εξαφάνιση του λογιστή δεν είναι απλώς μια συνηθισμένη απάτη. Ο Μονταλμπάνο παρατηρεί μια σειρά από ασυνήθιστες λεπτομέρειες που τον κάνουν να υποψιάζεται ότι η εξαφάνιση του Γκαργκάνο δεν είναι απλώς μια συνηθισμένη απάτη. Καταρχάς, η χρονική στιγμή της εξαφάνισης του λογιστή μοιάζει πολύ καλά μελετημένη. Ο Γκαργκάνο είχε μόλις ολοκληρώσει έναν ακόμα κύκλο επενδύσεων και είχε υποσχεθεί στους πελάτες του ακόμα μεγαλύτερα κέρδη. Η ξαφνική του εξαφάνιση συνέβη ακριβώς τη στιγμή που οι πελάτες ήταν περισσότερο ενθουσιασμένοι και δεν είχαν καμία αμφιβολία για την εγκυρότητα των επενδύσεών τους. Αυτή η τέλεια χρονική σύμπτωση κάνει τον Μονταλμπάνο να αναρωτιέται αν ο Γκαργκάνο είχε προετοιμάσει την απόδρασή του πολύ πριν, περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή για να εξαφανιστεί. Επιπλέον, οι εικασίες για την εμπλοκή της μαφίας στην υπόθεση φέρνουν και άλλες αμφιβολίες. Αν ο Γκαργκάνο εξαπατούσε τη μαφία, είναι απίθανο να το έκανε χωρίς να έχει λάβει μέτρα προστασίας. Η ξαφνική του εξαφάνιση χωρίς να αφήσει κανένα στοιχείο πίσω του, δείχνει ότι είτε ήταν εξαιρετικά επιδέξιος στο να καλύπτει τα ίχνη του, είτε είχε κάποια σημαντική υποστήριξη από ανθρώπους που ήξεραν πώς να τον προστατεύσουν. Ο Μονταλμπάνο δεν είναι σίγουρος αν ο Γκαργκάνο είχε συνεργούς ή αν τα χρήματα των πελατών χρησιμοποιήθηκαν για να εξαγοράσουν τη σιωπή σημαντικών ανθρώπων. Ακόμα μια παράξενη λεπτομέρεια αφορά τη φυσική παρουσία του Γκαργκάνο.
Αν και είχε πολυτελή αυτοκίνητα και ένα γραφείο που έμοιαζε μοντέρνο και προηγμένο, τα εργαλεία που χρησιμοποιούσε καθημερινά ήταν μάλλον ξεπερασμένα. Στο γραφείο του δεν υπήρχαν υπολογιστές τελευταίας τεχνολογίας, κάτι που θα περίμενε κανείς από έναν άνθρωπο που ασχολείται με χρηματοοικονομικές συναλλαγές. Η έλλειψη σύγχρονων υπολογιστικών συστημάτων κάνει τον Μονταλμπάνο να αναρωτιέται αν ο Γκαργκάνο διατηρούσε κάποιες σημαντικές πληροφορίες εκτός των συμβατικών καναλιών, προκειμένου να αποφύγει την καταγραφή τους. Αυτή η απόφαση μοιάζει να είναι σκόπιμη, για να μειωθούν τα ίχνη της απάτης του. Επιπλέον, η προσωπική ζωή του Γκαργκάνο παραμένει ένα μυστήριο. Αν και φαινόταν ότι ζούσε μια ζωή γεμάτη επιτυχίες και πολυτέλεια, κανείς από τους συνεργάτες του δεν γνώριζε πολλά για την ιδιωτική του ζωή. Ούτε οι υπάλληλοι του, ούτε οι πελάτες του ήξεραν λεπτομέρειες για το που διέμενε όταν δεν ήταν στη Βινγκάτα, ούτε καν αν είχε οικογένεια ή σημαντικούς φίλους. Η μυστηριώδης αυτή απόσταση που διατηρούσε από τους γύρω του είναι μια ακόμη ένδειξη ότι ο Γκαργκάνο είχε προετοιμάσει την εξαφάνισή του, πολύ πριν την πραγματοποίηση της απάτης. Κεφάλαιο 5. Η σχέση του Μονταλμπάνο με τον διοικητή. Καθώς η έρευνα προχωρά, ο Μονταλμπάνο βρίσκεται αντιμέτωπος με τις πιέσεις του διοικητή του, του Μπονέτι Αλντερίνγκι. Οι σχέσεις τους είναι τεταμένες, καθώς ο διοικητής έχει την τάση να ελέγχει στενά τον Μονταλμπάνο και να παρεμβαίνει στις υποθέσεις του. Σε πολλές περιπτώσεις, ο διοικητής επικρίνει τον αστυνόμο για τον τρόπο που χειρίζεται τις υποθέσεις του, αλλά ο Μονταλμπάνο αντιστέκεται και διατηρεί την ανεξαρτησία του. Η υπόθεση του Γκαργκάνο είναι ιδιαίτερα ευαίσθητη για τον διοικητή, ο οποίος θέλει να δοθεί άμεσα λύση, καθώς η εξαφάνιση του λογιστή έχει προκαλέσει μεγάλη ανησυχία στην κοινότητα. Ο Μονταλμπάνο, ωστόσο, δεν βιάζεται. Ξέρει ότι η υπόθεση αυτή είναι πολύ πιο περίπλοκη από ό,τι φαίνεται και δεν θέλει να κάνει βιαστικές κινήσεις. Ο διοικητής Μπονέτι Αλντερίνγκι προσπαθεί επανειλημμένα να ελέγξει την έρευνα του Μονταλμπάνο με διάφορους τρόπους, εκμεταλλευόμενος τη θέση του στην ιεραρχία. Πρώτα απ' όλα, του ασκεί συνεχή πίεση να επιλύσει την υπόθεση όσο το δυνατόν γρηγορότερα, αγνοώντας τη λεπτότητα που απαιτεί μια τόσο πολύπλοκη έρευνα. Ο διοικητής ενδιαφέρεται περισσότερο να παρουσιάσει άμεσα αποτελέσματα, προκειμένου να δείξει στους ανώτερους του ότι η υπόθεση κινείται προς την επίλυσή της, και λιγότερο για την ουσιαστική έρευνα. Για να πετύχει αυτόν τον έλεγχο, επικοινωνεί τακτικά με τον Μονταλμπάνο, είτε τηλεφωνώντας του για να του ζητήσει αναφορά για κάθε μικρή εξέλιξη, είτε καλώντας τον να παρουσιαστεί στο γραφείο του για συναντήσεις που τον καθυστερούν από την κύρια δουλειά του. Αυτές οι συνεχείς διακοπές έχουν ως στόχο να κρατήσουν τον αστυνόμο υπό επιτήρηση και να τον αναγκάσουν να αναφέρεται συνεχώς για την προόδο της υπόθεσης. Επιπλέον, ο Μπονέτι Αλντερίνγκι προσπαθεί να κατευθύνει την έρευνα σε συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Συχνά δίνει εντολές για το που πρέπει να εστιάσει ο Μονταλμπάνο, ή επιμένει ότι συγκεκριμένα στοιχεία είναι πιο σημαντικά από άλλα, παρεμβαίνοντας στο έργο της ομάδας. Αυτή η πρακτική προκαλεί στο Μονταλμπάνο έντονο εκνευρισμό, καθώς συνειδητοποιεί ότι οι εντολές του διοικητή δεν βασίζονται στην πραγματική κατανόηση της υπόθεσης, αλλά στην προσπάθεια να δείξει ότι ο ίδιος έχει τον έλεγχο. Η αποκορύφωση αυτής της προσπάθειας ελέγχου έρχεται όταν ο διοικητής αποφασίζει να αναθέσει μέρη της έρευνας σε άλλους αξιωματικούς, όπως τον αστυνόμο Γκουαρνότα, παρά το γεγονός ότι ο Μονταλμπάνο είναι ο πιο κατάλληλος να χειριστεί την υπόθεση. Ο Γκουαρνότα, που θεωρείται ειδικός στις οικονομικές απάτες, αναλαμβάνει σημαντικά τμήματα της έρευνας, γεγονός που μειώνει την ευχέρεια του Μονταλμπάνο να κατευθύνει τις έρευνες σύμφωνα με τη δική του στρατηγική. Όλα αυτά δημιουργούν μια έντονη αντιπαράθεση ανάμεσα στους δύο άντρες, με τον Μονταλμπάνο να προσπαθεί να διατηρήσει την ανεξαρτησία του, ενώ ο διοικητής κάνει ό,τι μπορεί για να ελέγξει κάθε πτυχή της έρευνας, χωρίς όμως να κατανοεί την πολυπλοκότητα της υπόθεσης. Κεφάλαιο 6. Τα ίχνη του Γκαργκάνο. Η έρευνα του Μονταλμπάνο αρχίζει να αποδίδει καρπούς όταν εντοπίζει δύο πρώην συνεργάτες του Γκαργκάνο, ένα νεαρό πτυχιούχο οικονομικών, τον Τζάκομο Πελεγκρίνο, και μια φοιτήτρια που εργαζόταν στο γραφείο, τη Μικέλα Μαγκανάρο. Οι δυο τους είναι νεαροί με γνώση της τεχνολογίας και του χρηματοοικονομικού κόσμου και αποτελούν σημαντικούς μάρτυρες στην υπόθεση. Από τις καταθέσεις τους, ο Μονταλμπάνο μαθαίνει περισσότερες λεπτομέρειες για το πώς λειτουργούσε η απάτη του Γκαργκάνο. Οι δύο πρώην υπάλληλοι περιγράφουν ότι ο Γκαργκάνο χρησιμοποίησε τα χρήματα των επενδυτών με τρόπο που δημιουργούσε την εντύπωση υψηλών κερδών. Η επιχείρηση λειτουργούσε σαν πυραμίδα, όπου οι νέες επενδύσεις χρησιμοποιούνταν για να πληρώνονται τα κέρδη των προηγούμενων επενδυτών. Αυτός ο κύκλος συνεχίστηκε για αρκετό καιρό, ενισχύοντας την εμπιστοσύνη των πελατών, μέχρι που η ροή των χρημάτων σταμάτησε απότομα. Οι νεαροί υπάλληλοι αναφέρουν ότι ο Γκαργκάνο τους είχε πείσει πως οι επενδύσεις που διέθεταν ήταν απολύτως ασφαλείς και πως υπήρχε μια σταθερή ροή κεφαλαίων από μεγάλους επενδυτές.
Ωστόσο, όταν ο λογιστής εξαφανίστηκε, κανείς από αυτούς δεν είχε πρόσβαση στις πραγματικές οικονομικές πληροφορίες της εταιρείας. Οι δυο τους είχαν αφαιθεί στο σκοτάδι και δεν είχαν κανένα στοιχείο για το πού θα μπορούσε να βρίσκεται ο Γκαργκάνο. Ο Μονταλμπάνο ζητά να ερευνηθούν τα συστήματα υπολογιστών του γραφείου για να εντοπίσει τυχόν στοιχεία για τις τελευταίες κινήσεις του Γκαργκάνο. Παρότι τα δεδομένα στους υπολογιστές του λογιστή έχουν διαγραφεί με προσοχή, ο αστυνόμος ελπίζει να ανακαλύψει κάτι που θα μπορούσε να οδηγήσει στην ανακάλυψη της κρυψώνας του Γκαργκάνο. Ενώ οι υπολογιστές υπόκεινται σε λεπτομερή έρευνα, ο Μονταλμπάνο παρατηρεί κάτι παράξενο. Ο Γκαργκάνο, αν και είχε στην κατοχή του πολυτελή αυτοκίνητα εξοπλισμένα με σύγχρονη τεχνολογία, στο γραφείο του δεν υπήρχαν υπολογιστές τελευταίας τεχνολογίας. Αυτό το στοιχείο κάνει τον Μονταλμπάνο να υποψιάζεται ότι ο λογιστής ίσως είχε προετοιμαστεί για την εξαφάνισή του και είχε δημιουργήσει ένα τέλεια οργανωμένο σχέδιο διαφυγής. Κεφάλαιο 7. Το δίλημμα της Μαριαστέλα. Ενώ η έρευνα συνεχίζεται, η Μαριαστέλα Κοζεντίνο εξακολουθεί να περιμένει πιστά την επιστροφή του Γκαργκάνο, αρνούμενη να δεχτεί ότι ο άνδρας που αγαπάει θα μπορούσε να την έχει εγκαταλείψει με τέτοιον τρόπο. Για εκείνη, ο Γκαργκάνο δεν ήταν ένας απατεώνας, αλλά ένας άνθρωπος με υψηλές ηθικές αξίες που είχε πάθει κάποιο ατύχημα και θα επέστρεφε για να αποκαταστήσει την αλήθεια. Η Μαριαστέλα είναι απόλυτα πεπισμένη ότι ο Γκαργκάνο δεν έφυγε με τα χρήματα. Η πίστη της είναι τόσο δυνατή που αρνείται να ακούσει τα γεγονότα και τα στοιχεία που παρουσιάζονται εναντίον του. Όταν ο Μονταλμπάνο τη ρωτά αν έχει κάποια πληροφορία για τον λογιστή, εκείνη αρνείται κατηγορηματικά ότι γνωρίζει κάτι περισσότερο από ό,τι έχουν ανακαλύψει οι αρχές. Ισχυρίζεται πως αν είχε έρθει σε επαφή μαζί της, θα το είχε ήδη αποκαλύψει στο Μιμί Λουτζέλο, τον υπαστηνόμο που είχε αναλάβει την υπόθεση αρχικά. Αν και η στάση της Μαριαστέλα μπορεί να φαίνεται αφελής, ο Μονταλμπάνο την αντιμετωπίζει με έναν βαθύ ήκτο. Βλέπει μια γυναίκα που έχει προδοθεί συναισθηματικά και οικονομικά από τον άνδρα, στον οποίο είχε επενδύσει όχι μόνο τις οικονομίες της, αλλά και την καρδιά της. Ο Μονταλμπάνο προσπαθεί να την πείσει να εγκαταλείψει το γραφείο, φοβούμενος ότι κάποιος άλλος μπορεί να προσπαθήσει να της κάνει κακό, όπως ο Γκάρτσουλο. Εκείνη όμως αρνείται να φύγει, επιμένοντας ότι αν επιστρέψει ο Γκαργκάνο και δεν τη βρει, θα πιστέψει ότι τον εγκατέλειψε και εκείνη. Η στάση της γυναίκας θυμίζει τραγωδία. Βρίσκεται εγκλωβισμένη σε έναν κόσμο που έχει καταρρεύσει γύρω της, αλλά εκείνη συνεχίζει να ελπίζει ότι κάποια στιγμή θα επιστρέψει το πρόσωπο που θα της αποκαταστήσει τη χαμένη αξιοπρέπεια και ασφάλεια. Για τον Μονταλμπάνο, η πίστη της είναι τόσο τραγική όσο και απελπισμένη. Κεφάλαιο 8. Το τέλος της έρευνας. Με την έρευνα να πλησιάζει στο τέλος της, ο Μονταλμπάνο αναγκάζεται να παραδεχτεί ότι ο λογιστής Γκαργκάνο έχει εξαφανιστεί χωρίς ίχνους. Η υπόθεση είναι γεμάτη αναπάντητα ερωτήματα και η έρευνα δεν καταφέρνει να εντοπίσει ούτε τον Γκαργκάνο ούτε τα χρήματα των επενδυτών. Παρά τις εκτεταμένες έρευνες στους υπολογιστές του γραφείου και τις συνεντεύξεις με όλους τους εμπλεκόμενους, ο αστυνόμος δεν καταφέρνει να βρει κανένα στοιχείο που να τον οδηγεί στην ακριβή τοποθεσία του λογιστή. Οι έρευνες στους υπολογιστές του γραφείου του Γκαργκάνο αποδεικνύονται εξαιρετικά σημαντικές, αλλά ταυτόχρονα απογοητευτικές. Όταν οι ειδικοί εξετάζουν τα δεδομένα στους υπολογιστές, διαπιστώνουν ότι πολλά αρχεία έχουν διαγραφεί με πολύ προσεκτικό τρόπο, κάτι που δείχνει ότι ο Γκαργκάνο είχε προνοήσει για την κάλυψη των ιχνών του πριν εξαφανιστεί. Παρά την προσπάθεια των ειδικών να ανακτήσουν τα διαγραμμένα δεδομένα, δεν βρίσκουν τίποτα που να μπορεί να δώσει ένα σαφές στοιχείο για την τοποθεσία του λογιστή ή για το πού μπορεί να βρίσκονται τα χρήματα των πελατών. Η έρευνα στους υπολογιστές αποκαλύπτει επίσης ότι ο Γκαργκάνο χρησιμοποιούσε εξελιγμένες μεθόδους για να κρατήσει μυστική τη διαχείριση των κεφαλαίων. Υπάρχουν κάποια ίχνη από χρηματιστηριακές συναλλαγές, αλλά δεν επαρκούν για να σχηματιστεί μια σαφής εικόνα του τι ακριβώς έκανε με τα χρήματα των πελατών του. Αυτό αφήνει τον Μονταλμπάνο και την ομάδα του με την αίσθηση ότι ο Γκαργκάνο είχε οργανώσει την απάτη του με τρόπο ώστε να εξαφανιστεί χωρίς να αφήσει σημαντικά στοιχεία πίσω του. Όσον αφορά τις συνεντεύξεις με τους εμπλεκόμενους, ο Μονταλμπάνο και η ομάδα του μιλούν με αρκετά άτομα που είχαν επενδύσει τα χρήματά τους μέσω του γραφείου του Γκαργκάνο. Οι συνεντεύξεις αυτές προσφέρουν πολύτιμες πληροφορίες για τη λειτουργία της επιχείρησής του και για το πόσο βαθιά ήταν η εμπιστοσύνη των πελατών του προς αυτόν. Όλοι οι πελάτες, κυρίως ηλικιωμένοι συνταξιούχοι, περιγράφουν τον Γκαργκάνο ως έναν άνθρωπο γοητευτικό και πιστικό, που τους υποσχόταν μεγάλα κέρδη με μικρό ρίσκο. Κατά τη διάρκεια των συνεντεύξεων, γίνεται φανερό ότι πολλοί από τους πελάτες είχαν παραπλανηθεί από τις φαινομενικά μεγάλες επιστροφές που έβλεπαν στους λογαριασμούς τους.
Ωστόσο, κανένας δεν φαίνεται να είχε πλήρη εικόνα για το πώς ακριβώς λειτουργούσαν οι επενδύσεις τους, κάτι που επιβεβαιώνει ότι ο Γκαργκάνο είχε δημιουργήσει μια πολύπλοκη απάτη που βασιζόταν στην έλλειψη διαφάνειας και στην εμπιστοσύνη των επενδυτών. Αυτές οι συνεντεύξεις, αν και βοηθούν στην κατανόηση του τρόπου λειτουργίας του Γκαργκάνο, δεν καταφέρνουν να προσφέρουν κάποιο σημαντικό στοιχείο για την τοποθεσία του ή για το τι απέγιναν τα χρήματα. Κεφάλαιο 9. Τι απέγινε ο Γκαργκάνο? Οι θεωρίες παραμένουν διφορούμενες. Κάποιοι εξακολουθούν να πιστεύουν ότι ο Γκαργκάνο έχει βρει καταφύγιο σε κάποιο εξωτικό νησί, όπου απολαμβάνει τα κλεμμένα χρήματα. Άλλοι υποστηρίζουν ότι ο λογιστής έχει δολοφονηθεί από κάποιον από τους εξαπατημένους πελάτες του ή από κάποιον εγκληματία με τον οποίο είχε εμπλακεί στις παράνομες δραστηριότητές του. Ο Μονταλμπάνο δεν μπορεί να αποκλείσει κανένα από αυτά τα σενάρια. Η υπόθεση αφήνει μια πικρή γεύση στον αστυνόμο, καθώς νιώθει ότι η δικαιοσύνη δεν έχει αποδοθεί. Τα θύματα της απάτης, ιδιαίτερα οι ηλικιωμένοι επενδυτές, μένουν χωρίς τις οικονομίες τους και χωρίς καμία ελπίδα να τις πάρουν πίσω. Η Μαριαστέλα Κοζεντίνο, αν και θύμα όπως και οι υπόλοιποι, αρνείται να δει την αλήθεια και συνεχίζει να περιμένει την επιστροφή του Γκαργκάνο, ενώ όλοι γύρω της την θεωρούν χαμένη στην ψευδαίσθησή της. Ο Μονταλμπάνο αποχωρεί από την υπόθεση με ένα συναίσθημα ατελούς δικαίωσης. Αν και κατάφερε να αποτρέψει μια τραγωδία με τον Γκάρτσουλο, δεν μπόρεσε να φέρει πίσω τα κλεμμένα χρήματα, ούτε να βρει τον λογιστή που εξαφάνισε τα όνειρα και τις ελπίδες τόσων ανθρώπων. Ο κόσμος της Βινγκάτα έχει αλλάξει και η εξαφάνιση του Γκαργκάνο γίνεται σύμβολο της ατιμωρησίας, της διαφθοράς και της απάτης που κυριαρχούν στη σύγχρονη κοινωνία. Συνοψίζοντας, αυτή η εκτενής αφήγηση αποτυπώνει τη σταδιακή εξέλιξη μιας πολύπλοκης αστυνομικής υπόθεσης, με το Μονταλμπάνο να βρίσκεται αντιμέτωπος με την αβεβαιότητα, την ανθρώπινη απελπισία και την άπιαστη δικαιοσύνη. Το τέλος της ιστορίας είναι γεμάτο συναισθηματική φόρτιση και αφήνει τον αναγνώστη με ερωτήματα για την ηθική και τις κοινωνικές επιπτώσεις μιας τόσο μεγάλης απάτης. Αφήγηση Audio Scripts. Αν σας άρεσε το ηχητικό, κάντε like, share και subscribe για να στηρίξετε το κανάλι μας.